Καλησπέρα παιδιά, Κώστας Βλαχάκης εδώ. Βρίσκομαι στο περίπτερο της Sony Mobile. Πριν λίγο ανακοινώθηκε το Xperia XZ3. Το έχω στα χέρια μου, μπορείτε να το δείτε. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, ιδιαίτερα λεπτό. OLED οθόνη, εξάρα QHD+, Snapdragon 845, 4 GB mini RAM, 19 MP κάμερα πίσω, δακτυλικό αποτύπωμα. Εντάξει, η οθόνη είναι όλα τα λεφτά, τα σπάει.